Υπάρχουν άνθρωποι που συμμετείχαν στην ιστορία και υπάρχουν άνθρωποι που έζησαν ολόκληρη τη ζωή τους μέσα σε αυτήν. Ο Μιχάλης Κόρακας ανήκε στη δεύτερη κατηγορία. Από την Επανάσταση του 1821 μέχρι τις μεγάλες εξεγέρσεις της Κρήτης, δεκαετίες αργότερα, ο Κόρακας βρέθηκε σχεδόν παντού όπου υπήρχε πόλεμος. Πολέμησε στην Κρήτη, πέρασε στην υπόλοιπη Ελλάδα, βρέθηκε δίπλα σε μορφές όπως ο Γιώργος Καραϊσκάκης και συνέχισε να μάχεται ακόμη και σε ηλικία που άλλοι είχαν ήδη αποσυρθεί. Έζησε κυνηγημένος, τραυματισμένος και εξόριστος. Όμως δεν σταμάτησε ποτέ να επιστρέφει. Για τους Οθωμανούς ήταν ένας επικίνδυνος επαναστάτης. Για τους Κρητικούς έγινε σύμβολο αντίστασης. Αυτή είναι η ιστορία του καπετάν Μιχάλη Κόρακα, του ανθρώπου που αφιέρωσε σχεδόν ολόκληρη τη ζωή του στον αγώνα. Ο Μιχάλης Κόρακας γεννήθηκε το 1797 στην Πόμπια της Μεσαράς, στην υπόδουλη τότε Κρήτη. Μεγάλωσε σε μια εποχή όπου οι συγκρούσεις με τις Οθωμανικές αρχές ήταν συνεχείς και η ζωή στα χωριά του νησιού σκληρή και αβέβαιη. Νέος ακόμη, πριν γίνει γνωστός ως οπλαρχηγός, ο Μιχάλης εργαζόταν ως βοσκός στα κοπάδια του διαβόητου Τούρκου αγά της Μεσαράς, Αλίκου. Ενός ανθρώπου που οι κάτοικοι της περιοχής συνέδεαν με βιαιότητες και φόνους, ακόμη και με τη δολοφονία συγγενικού του προσώπου. Μεγάλωνε με βαθύ μίσος απέναντι στην Οθωμανική καταπίεση και με την επιθυμία να πάρει εκδίκηση. Όταν ήταν περίπου 18 ετών, ύστερα από ακόμη μία προσβολή του αγά απέναντι στους χριστιανούς και την πίστη τους, ο Μιχάλης δεν άντεξε. Σύμφωνα με την κρητική παράδοση, σκότωσε τον Αλίκο αγά βάζοντας τέλος σε έναν άνθρωπο που είχε σκορπίσει φόβο σε ολόκληρη την περιοχή. Έτσι, αναγκάστηκε να καταφύγει στα βουνά και να γίνει φυγόδικος. Στα βουνά, ο Μιχάλης έμαθε να κινείται σε δύσβατα μέρη, να χρησιμοποιεί όπλα και να επιβιώνει κάτω από σκληρές συνθήκες. Η Κρήτη εκείνης της εποχής διαμόρφωνε πολεμιστές πολύ πριν τους κάνει γνωστούς η ιστορία. Και ο Κόρακας σύντομα θα γινόταν ένας από τους σημαντικότερους. Όταν ξέσπασε η Ελληνική Επανάσταση το 1821, η Κρήτη μπήκε γρήγορα στη φωτιά του πολέμου. Ο Μιχάλης εντάχθηκε στο σώμα του οπλαρχηγού Μιχάλη Κουρμούλη. Μαζί του πολέμησε στα Σφακιά απέναντι στις δυνάμεις του Μουσταφά Πασά σε μία από τις πιο κρίσιμες φάσεις της κρητικής εξέγερσης. Την ίδια περίοδο συμμετείχε και σε μια επιχείρηση που έμεινε ζωντανή στη μνήμη της Μεσαράς. Μαζί με 2 ακόμη αγωνιστές, κατάφερε στις Γκαγκάλες να απελευθερώσει δεκάδες αιχμάλωτες γυναίκες και κορίτσια από το χωριό του, τις οποίες είχαν αιχμαλωτήσει οι Οθωμανοί. Το 1826 συμμετείχε στις μάχες της Μαλάξας, όπου και τραυματίστηκε. Όταν η Επανάσταση στην Κρήτη καταπνίγηκε, ακολούθησε το σώμα του Κουρμούλη σε ένοπλες ναυτικές επιχειρήσεις στο Αιγαίο. Το 1827, μαζί με κρητικούς Καρπάθιους και Κάσιους αγωνιστές, εξόπλισε 3 μικρά πλοία και συμμετείχε σε επιθέσεις εναντίον Οθωμανικών και Αιγυπτιακών δυνάμεων στο Κρητικό και Λιβικό πέλαγος. Καθώς ο πόλεμος συνεχιζόταν, πέρασε και στην Ηπειρωτική Ελλάδα. Βρέθηκε στην Πελοπόννησο, όπου συμμετείχε στη μάχη του Νεόκαστρου. Αργότερα συνέχισε τον αγώνα στην Αθήνα, πολεμώντας στο πλευρό του Καραϊσκάκη, στις επιχειρήσεις γύρω από την Αθήνα και το Φάληρο, ενώ πέρασε και από το Ναύπλιο. Η δράση του αναγνωρίστηκε από τις επαναστατικές ελληνικές αρχές. Για πολλούς κριτικούς αγωνιστές εκείνης της εποχής, ο αγώνας δεν περιοριζόταν μόνο στο νησί τους. Υπήρχε η αίσθηση ότι συμμετείχαν σε μια συνολική ελληνική εξέγερση απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και ο Κόρακας ήταν ένας από αυτούς. Ο βασιλιάς Όθωνας, αναγνωρίζοντας τη δράση του στους αγώνες της Επανάστασης, του παραχώρησε γη στο Ναύπλιο ως αναγνώριση της προσφοράς του. Όμως ο Κόρακας δεν έμεινε ποτέ μακριά από την Κρήτη. Το 1834 εγκατέλειψε όσα είχε αποκτήσει και επέστρεψε στο νησί. Η Επανάσταση του 1821 δεν έφερε την ελευθερία στην Κρήτη. Το νησί παρέμεινε υπό Οθωμανικό έλεγχο και οι συγκρούσεις συνεχίστηκαν για δεκαετίες. Συνέχισε να συμμετέχει σε εξεγέρσεις, όπως στην Επανάσταση του 1841 και αργότερα στην εξέγερση του 1858,
Με τα χρόνια απέκτησε όλο και μεγαλύτερη φήμη ως οπλαρχηγός της Μεσαράς. Οι Οθωμανοί τον θεωρούσαν έναν από τους πιο επικίνδυνους κρητικούς επαναστάτες. Όμως για τον τοπικό πληθυσμό, ο Κόρακας είχε ήδη αρχίσει να γίνεται θρύλος. Στη διάρκεια αυτών των χρόνων γνώρισε και τις συνέπειες της συνεχούς σύγκρουσης. Κυνηγήθηκε από τις Οθωμανικές αρχές, αναγκάστηκε κατά περιόδους να εγκαταλείψει την Κρήτη και έζησε ακόμη και την εξορία, χωρίς όμως να σταματήσει ποτέ να επιστρέφει στον αγώνα. Η εμπειρία του από τις μάχες, η αντοχή του και η ικανότητά του να οργανώνει άνδρες σε δύσκολες συνθήκες τον έκαναν σημείο αναφοράς για τους νεότερους αγωνιστές. Και όσο περνούσαν τα χρόνια, η επιρροή του μεγάλωνε. Το 1866 η Κρήτη εξεγέρθηκε ξανά. Ήταν μία από τις σημαντικότερες και πιο αιματηρές επαναστάσεις στην ιστορία του νησιού. Παρά την προχωρημένη πλέον ηλικία του, ο Μιχάλης Κόρακας βρέθηκε και πάλι στην πρώτη γραμμή. Οι επαναστάτες τον ανέδειξαν γενικό αρχηγό των ανατολικών επαρχιών της Κρήτης, αναγνωρίζοντας την εμπειρία και το κύρος που είχε αποκτήσει ύστερα από δεκαετίες πολέμου. Οργάνωσε επιχειρήσεις, συντόνισε ένοπλα σώματα και συμμετείχε ενεργά στις συγκρούσεις απέναντι στις Οθωμανικές δυνάμεις. Δεν ήταν ένας αρχηγός που έδινε διαταγές από ασφαλή απόσταση. Παρέμενε στο πεδίο της μάχης μαζί με τους άνδρες του, ακόμη και σε ηλικία που οι περισσότεροι θα είχαν αποσυρθεί. Η Επανάσταση του 1866 συγκλώνησε ολόκληρη την Ευρώπη, ιδιαίτερα μετά το ολοκαύτωμα της Μονής Αρκαδίου. Παρά τις τεράστιες απώλειες όμως, η Κρήτη δεν κατάφερε ακόμη να απελευθερωθεί και ο Κόρακας συνέχισε να ζει μέσα στον αγώνα. Στο πλαίσιο της κρητικής εξέγερσης του 1878, σε ηλικία περίπου 81 ετών, βρέθηκε ξανά επικεφαλής των επαναστατικών δυνάμεων στην περιοχή του Ηρακλείου. Μετά τη μεσολάβηση των μεγάλων δυνάμεων και την παραχώρηση των προνομίων της Χαλέπας στους Κρητικούς, η κατάσταση στο νησί άρχισε προσωρινά να ηρεμεί. Τότε ο Κόρακας μεταφέρθηκε στην Αθήνα, όπου ο βασιλιάς Γεώργιος I τον τίμησε για τη μακρόχρονη προσφορά του, παραχωρώντας του έκταση γης και τιμητική σύνταξη. Μετά από δεκαετίες πολέμου, είχε πλέον γίνει μια ιστορική μορφή εν ζωή. Η φήμη του είχε ξεπεράσει τα όρια της Κρήτης και το όνομά του ήταν γνωστό σε ολόκληρη την Ελλάδα. Όμως δεν έμεινε στην πρωτεύουσα. Επέστρεψε ξανά στην Κρήτη, εκεί όπου είχε περάσει ολόκληρη τη ζωή του, εκεί όπου είχε πολεμήσει περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Πέθανε το 1882, αφήνοντας πίσω του μια πορεία σχεδόν 60 χρόνων μέσα σε επαναστάσεις και πολέμους. Αν σας αρέσουν οι ιστορίες του Noctua Tales, κάντε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα ιστορικά βίντεο. Και αν θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μας και να διαβάσετε περισσότερα για τα θέματα των βίντεο, μπορείτε να βρείτε τα e-books του καναλιού στα link της περιγραφής και στο πρώτο σχόλιο. Όταν πέθανε, πλήθος κόσμου συγκεντρώθηκε για να τον αποχαιρετήσει. Η κηδεία του έγινε με τιμές αρχηγού. Ήταν τυλιγμένος με τη γαλανόλευκη και ζωσμένος με τα όπλα που τον είχαν συνοδεύσει σε δεκαετίες πολέμων και επαναστάσεων. Χιλιάδες άνθρωποι ακολούθησαν την πομπή, αποχαιρετώντας έναν άνθρωπο που είχε συνδεθεί όσο λίγοι με τους αγώνες της Κρήτης. Για τους συμπολεμιστές του ήταν ο πατέρας. Για τις Οθωμανικές αρχές, ένας από τους πιο επικίνδυνους και καταζητούμενους κρητικούς επαναστάτες. Το όνομα του Μιχάλη Κόρακα πέρασε οριστικά στη λαϊκή μνήμη της Κρήτης. Υμνήθηκε σε τραγούδια και ποίηματα και έγινε σύμβολο αντίστασης για τους κρητικούς. Το πρότυπο του ανυπότακτου κρητικού αγωνιστή που ενσάρκωσε ο Κόρακας αποτυπώθηκε αργότερα και στη λογοτεχνία στο έργο «Καπετάν Μιχάλης» του Νίκου Καζαντζάκη. Ο Μιχάλης Κόρακας δεν ανήκει μόνο στην ιστορία της Κρήτης. Ανήκει στη μνήμη ολόκληρης της Ελλάδας. Τραγούδι λέω του Κόρακα του Καπετάν Μιχάλη, όπου στη γνώση στην Αντριά δεν θα του μοιάσουν άλλοι, που τον φοβάται η Τουρκιά, πασάδες τον τρομάζουν και τουρκοφάγο Κόρακα, όλοι τον ονομάζουν. Μπορείτε επίσης να βρείτε το Noctua Tales στο Facebook, το TikTok και το Instagram για περισσότερο ιστορικό περιεχόμενο και νέες ιστορίες. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.